Αν είσαι χριστιανός, φύγε μακριά, μη σε πάρει κατάρα. Σε αντιστοιχεία και σαν αναλογία, τις κατάρες που έχουν ρίξει οι Ορθόδοξοι ιερείς μαζί με τους χριστιανούς μέσα στην Εκκλησία, εμείς οι Έλληνες απαντούμε ως εξής: κατάρα και ανάθεμα 3 εκατομμύρια φορές εναντίον του χριστιανικού Ορθόδοξου δόγματος, εναντίον του Ιησού Χριστού, κατάρα και ανάθεμα, εναντίον του Αγίου Πνεύματος, κατάρα και ανάθεμα, και εναντίον του Πατέρα Συν Σιών Σινά Γιαχβέχα, Πατέρα του Χριστού, κατάρα, ανάθεμα, κατάρα και ανάθεμα, κατάρα και ανάθεμα. Πουσταράδες, αυτός ο πουστόθεος, ο οποίος υποδίεται τάχα μου ότι αγαπάει τον ελληνισμό και τον γενοκτονεί, και αυτή η ορθόδοξη πίστη, αυτό το ορθόδοξο σατανικό δόγμα, το οποίο υποδίεται τον Έλληνα, ενώ στάζει δολοφονικό μίσος εναντίον των Ελλήνων σε όλες τις γραφές και στην Εκκλησία με τους ύμνους, κατάρα 3 ανάθεμα, και 7 δισεκατομμύρια κατάρες να πέσουν πάνω στις εκκλησίες, σε όλες τις εκκλησίες, σε όλα τα δόγματα, και στο Θεό Πατέρα και στο Μιχαήλ και τον Γαβριήλ, κατάρα στην Παναγία, κατάρα στο Γαβριήλ, κατάρα στο Μιχαήλ, κατάρα στους Αγίους, κατάρα στον Παΐσιο, κατάρα και ανάθεμα σε όλους σας τους σατανισμένους Άγιους σας, στο Άγιο Πνεύμα, στο Χριστό, στην Παναγία, και κατάρα στον Πατέρα Θεό σας. Αυτά.